έφτασα. Μπορώ να το βγει τώρα, κάτι δεν το Μαλακές, θα φάμε κόλλο. Δεν μπαίνει. Μπαίνει, το ξέρα. Θα το γαμίσω ρε. Του αρέσουν μεν. Πατλάκι στο μέρα γαμώ την τύχη. Το φάγαμε. Ωραία θα μου το Φάγαμε, άστο. Παλαιοτάκι, ένας. Έλα. Έδωσε μπάλα πάει από εδώ. Niagara Falls. Like nigger. Μαλάκα μπρο. Ρε, μη φοβάστε ρε. Το έβαζες ρε. Ναι ρε, τόσο γρήγορο. Τι τόσο γρήγορο. Γρήγορο ήταν, ρε. Πολύ γρήγορο αντιβάρες. Μαλάκα γκολ. Μπήκε. Ναι! Μαλακίες στο ξένο, τους έχουν. Γκολ. Μαλακίες FC. Τα παρατάω. Να σε κάνει να σε λάγει. Ρε μαλα. Ρε, ποιος δεν έπιασε. Κλείς τον κολομπέι με τον Μπέισο, εσύ. Σκάσε. Ποιος είναι. Ωραία. Οκ, άντε για βαρέθηκα. Ω, μη βγεις. Τελευταίο. Ω.